Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί, παρόλο που προσπαθείτε σκληρά, η ζωή φαίνεται πιο δύσκολη από ό,τι θα έπρεπε? Σαν κάτι να λείπει για να φτάσετε στο επίπεδο της εσωτερικής ειρήνης, της επιτυχίας ή της ικανοποίησης που τόσο επιθυμείτε. Η αλήθεια είναι ότι πολλοί από εμάς, χωρίς να το καταλαβαίνουμε, φέρουμε έναν συναισθηματικό και νοητικό φόρτο που μας εμποδίζει να φτάσουμε στην καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας. Και το πιο ενδιαφέρον είναι ότι αυτό που μας περιορίζει είναι συχνά συνήθειες και νοητικά πρότυπα που δεν ξέρουμε καν ότι μπορούμε να αλλάξουμε. Αλλά τι θα γινόταν αν σας έλεγα ότι, αντί να αναζητάτε απαντήσεις έξω από τον εαυτό σας, το μυστικό κρύβεται στο να μεταμορφώσετε ό,τι ήδη έχετε μέσα σας. Τώρα, ίσως αναρωτιέστε, ακούγεται ενδιαφέρον, αλλά πώς λειτουργεί αυτό στην πράξη? Μην ανησυχείτε, γιατί κατά τη διάρκεια αυτού του βίντεο, από το πώς βλέπετε τον εαυτό σας, μέχρι τον τρόπο που αλληλεπιδράτε με τους άλλους και με τον κόσμο γύρω σας, θα μιλήσουμε για πρακτικές που είναι τόσο απλές, αλλά τόσο ισχυρές, που μπορούν να απελευθερώσουν το κρυμμένο δυναμικό σας, να ξεκλειδώσουν την αυτοπεποίθησή σας και να φέρουν την ηρεμία που τόσο αναζητάτε. Και το καλύτερο, δεν χρειάζεται να αλλάξετε τη ζωή σας ριζικά από τη μια στιγμή στην άλλη. Είναι μικρές αλλαγές, αλλά με εντυπωσιακή δύναμη. Αυτό δεν είναι απλώς ένα ακόμη βίντεο γεμάτο κενή παρακίνηση. Εδώ θα μοιραστούμε πραγματικά εργαλεία, αποδεδειγμένες στρατηγικές και πρακτικές που μπορείτε να αρχίσετε να εφαρμόζετε σήμερα για να δημιουργήσετε πραγματική και διαρκή αλλαγή. Αν είστε έτοιμοι να ξεκινήσετε το ταξίδι της μεταμόρφωσής σας και να αποκτήσετε τελικά μια ζωή πιο ισχυρή, συγκεντρωμένη και γεμάτη, σας υπόσχομαι, όσα θα μάθετε εδώ θα σας δώσουν ακριβώς αυτό που χρειάζεστε για να κάνετε το επόμενο βήμα προς μια καλύτερη εκδοχή του εαυτού σας. Ας ξεκινήσουμε. 1. Χρησιμοποίησε θετικές δηλώσεις. Έχεις ποτέ παρατηρήσει πώς οι αρνητικές σκέψεις καταλαμβάνουν τόσο μεγάλο μέρος του μυαλού μας? Μερικές φορές φαίνεται σαν να μην μπορούμε να ξεφύγουμε από αυτά που λέμε ή αυτά που οι άλλοι λένε για εμάς. Σωστά? Και αν σας έλεγα ότι έχετε τη δύναμη να αλλάξετε αυτό το μοτίβο, η πρακτική των θετικών δηλώσεων είναι μία από τις πιο ισχυρές τεχνικές για να μεταμορφώσετε τον τρόπο που βλέπετε τον εαυτό σας και τον κόσμο. Φανταστείτε να ξεκινάτε την ημέρα λέγοντας τον εαυτό σας «Σήμερα έχω την ευκαιρία να κατακτήσω φοβερά πράγματα» ή «Είμαι ικανός να αντιμετωπίσω οποιαδήποτε». Αυτές οι φράσεις επαναλαμβάνονται και δημιουργούν ένα νέο νοητικό μοτίβο που κατευθύνει τις πράξεις σας, δημιουργώντας έναν κύκλο θετικότητας και αυτοπεποίθησης. Όταν δηλώνετε με σιγουριά αυτό που επιθυμείτε, το μυαλό σας αρχίζει να ψάχνει τρόπους να το κάνει πραγματικότητα. Αλλά γιατί οι θετικές δηλώσεις είναι τόσο ισχυρές? Ο λόγος είναι ότι ο εγκέφαλός σας είναι στην πραγματικότητα πολύ καλός στο να ακολουθεί ό,τι του λέτε. Όταν τροφοδοτείτε το μυαλό σας με σκέψεις και λόγια που ενισχύουν την αυτοπεποίθησή σας, δημιουργείτε ένα νέο θεμέλιο στο μυαλό σας. Αυτή η διαδικασία δεν γίνεται από τη μια μέρα στην άλλη, αλλά με τη συνεχή πρακτική θα αρχίσετε να παρατηρείτε μία σημαντική αλλαγή. Οι δυσκολίες που πριν φαίνονταν ανυπέρβλητες αρχίζουν να γίνονται προκλήσεις που μπορείτε να ξεπεράσετε. Με τον καιρό, αυτές οι θετικές δηλώσεις δεν είναι πλέον απλώς λόγια, αλλά μια αλήθεια βαθιά ριζωμένη στο μυαλό σας. Και κάθε «δεν μπορώ» που εμφανίζεται, αποκτά μια εσωτερική απάντηση «ναι, μπορώ». Και τώρα σκέψου, τι θα συνέβαινε αν αντικαθιστούσες όλες αυτές τις σκέψεις αμφιβολίας με θετικές δηλώσεις? Αν αντί να σκέφτεσαι «δεν θα τα καταφέρω», έλεγες «είμαι έτοιμος γι' αυτό». Αυτό δεν είναι μαγεία, αλλά μια μέθοδος για να επαναπρογραμματίσεις το μυαλό σου, έτσι ώστε, αντί να ψάχνει προβλήματα, να ψάχνει λύσεις. Και πίστεψέ με, το μυαλό σου θα ακολουθήσει αυτή τη νέα κατεύθυνση με καταπληκτικά αποτελέσματα. Όταν για παράδειγμα έχεις μια σημαντική παρουσίαση,
Αντί να νιώσεις φόβο ή αμφιβολία, πες «Είμαι έτοιμος, μπορώ να το κάνω και θα είναι υπέροχο». Το αποτέλεσμα? Θα παρατηρήσεις αλλαγές στη συμπεριφορά σου, στη συγκέντρωσή σου και ακόμα και στην απόδοσή σου. 2. Απλοποίησε τη ζωή σου. Έχεις ποτέ αναρωτηθεί πόσο πιο ελαφριά θα ήταν η ζωή σου αν απλά απομάκρυνες τα περιττά πράγματα, τα άχρηστα αντικείμενα και τα υπερβολικά καθήκοντα που γεμίζουν τη ζωή σου? Η αλήθεια είναι ότι συχνά εμείς οι ίδιοι μπερδευόμαστε στη διαδικασία της καθημερινότητας, προσπαθώντας να τα κάνουμε όλα και να τα έχουμε όλα, όμως η ζωή δεν χρειάζεται να είναι ένας συνεχής αγώνας εναντίον του χάους. Μπορεί να είναι πολύ πιο απλή και ροή αν αφαιρέσουμε ό,τι είναι περιττό, αυτό που δεν προσφέρει αξία. Η απλοποίηση της ζωής δεν σημαίνει να αφήσεις πίσω ό,τι είναι σημαντικό, αλλά να αφαιρέσεις ό,τι δεν προσφέρει τίποτα, το άχρηστο βάρος. Από το περιβάλλον γύρω σου μέχρι τις υποχρεώσεις που αναλαμβάνεις, μπορείς να κάνεις μικρές αλλαγές που θα δημιουργήσουν περισσότερο χώρο για ηρεμία και καθαρότητα στο μυαλό σου. Φαντάσου για παράδειγμα την διαδικασία του να απαλλαγείς από τα αντικείμενα που δεν χρησιμοποιείς πια. Κάνοντάς το, δεν απλά δημιουργείς φυσικό χώρο, αλλά απελευθερώνεις ενέργεια που μέχρι τώρα κρατούσες, φροντίζοντας, οργανώνοντας και αποφασίζοντας για αυτά τα αντικείμενα. Και το καλύτερο, όταν απαλλάσσεσαι από αυτά που δεν εξυπηρετούν πια, νιώθεις μια αίσθηση ελαφρότητας στον χώρο και αυτό επηρεάζει και το μυαλό σου. Το ίδιο ισχύει για τις υποχρεώσεις. Συχνά αισθανόμαστε την ανάγκη να πούμε ναι σε όλα, είτε λόγω κοινωνικής πίεσης, είτε από φόβο μήπως απογοητεύσουμε τους άλλους. Αλλά όταν αρχίσεις να λες όχι σε ό,τι δεν είναι ουσιαστικό για το δικό σου σκοπό, ανακτάς το χρόνο και την ηρεμία σου. 3. Περιορίστε την κατανάλωση πληροφορίας. Ζούμε σε έναν κόσμο που μας βομβαρδίζει συνεχώς με πληροφορίες. Όταν καταναλώνετε άχρηστες ή επιβλαβείς πληροφορίες, ταΐζετε το μυαλό σας με φυτά που αποτρέπουν την ανάπτυξη θετικών και χρήσιμων σκέψεων. Γι' αυτό, ο περιορισμός του χρόνου που περνάτε στα κοινωνικά δίκτυα και η αποφυγή συνεχούς έκθεσης σε αρνητικά νέα είναι βασικοί τρόποι για να διατηρήσετε έναν υγιή και καθαρό νου. Η ποιότητα των πληροφοριών που καταναλώνετε είναι πιο σημαντική από την ποσότητα. Με τον έλεγχο του τι απορροφάτε, αρχίζετε να παρατηρείτε πώς ο νου σας ηρεμεί και εστιάζει καλύτερα. Αντί να παρασυρθείτε από απόψεις και δεδομένα που δεν είναι σημαντικά, δημιουργείτε ένα νοητικό φίλτρο που επιτρέπει να περνούν μόνο τα χρήσιμα και ωφέλιμα. Ένα καλό παράδειγμα είναι να επιλέξετε προσεκτικά ποια κανάλια παρακολουθείτε στα κοινωνικά δίκτυα. Αντί να χάνετε χρόνο σε άχρηστο περιεχόμενο, ακολουθήστε σελίδες που προάγουν τη γνώση, την ευημερία ή θέματα που θέλετε να μάθετε. Αυτό θα κάνει τεράστια διαφορά στον τρόπο που αισθάνεστε και ενεργείτε κατά τη διάρκεια της ημέρας. Λιγότερος θόρυβος, περισσότερη καθαρότητα. Περιορίζοντας την κατανάλωση πληροφοριών, ανοίγετε χώρο για βαθύτερη σκέψη και πιο συνειδητές αποφάσεις. Όταν ο νους σας δεν είναι υπερφορτωμένος, έχει περισσότερη ενέργεια για να είναι δημιουργικός, να λύσει προβλήματα και να επικεντρωθεί στο πραγματικά σημαντικό. Έτσι, την επόμενη φορά που θα νιώσετε υπερφορτωμένοι, κάντε μία παύση και αναρωτηθείτε: αυτή η πληροφορία με βοηθά ή με αποσυντονίζει? Αν είναι το δεύτερο, αφήστε την να φύγει χωρίς δεύτερη σκέψη. Αυτό είναι το κλειδί για να διατηρήσετε την εστίαση και την ψυχική σας ηρεμία. 4. Ενσωματώστε καθημερινές χαλαρωτικές πρακτικές. Ζούμε σε έναν κόσμο που συνεχώς τρέχει. Σωστά. Τι αν σας έλεγα ότι υπάρχουν απλές πρακτικές που μπορείτε να ενσωματώσετε στην καθημερινότητά σας για να αποκαταστήσετε την εσωτερική σας γαλήνη, ακόμα και μέσα στον θόρυβο. Η ενσωμάτωση καθημερινών χαλαρωτικών πρακτικών, όπως η άσκηση και ο διαλογισμός,
μπορεί να είναι το κλειδί για να ανακτήσετε την ενέργειά σας, να βελτιώσετε την συγκέντρωσή σας και να βρείτε τη σημαντική ισορροπία μεταξύ σώματος και νου. Αυτή η μικρή χρόνη ηρεμίας δεν είναι πολυτέλεια, είναι ανάγκη. Ξεκινήστε με την άσκηση. Δεν έχει σημασία αν είναι μια βόλτα στο πάρκο, μια συνεδρία γιόγκα ή ένα πρωινό τρέξιμο. Το σημαντικό είναι η κίνηση. Το σώμα όταν κινείται απελευθερώνει ενδορφίνες, οι οποίες προάγουν την ευεξία. Και πέρα από τη φυσική πλευρά, η άσκηση είναι εξαιρετικό αντίδοτο για το άγχος. Φανταστείτε μια μέρα γεμάτη συναντήσεις και υποχρεώσεις. Και τώρα φανταστείτε να γυρίσετε σπίτι, να φορέσετε τα αθλητικά σας και να κάνετε μια καλή βόλτα. Όχι μόνο το σώμα σας χαλαρώνει, αλλά και το μυαλό σας. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πλεονέκτημα της άσκησης. Την ικανότητα να ηρεμεί τη σκέψη και να επαναφέρει τη συγκέντρωση. Αλλά φυσικά δεν μπορούμε να ξεχάσουμε τον διαλογισμό. Μπορεί να είναι δύσκολο να το πιστέψετε, αλλά αφιερώνοντας μόνο λίγα λεπτά της ημέρας για να εστιάσετε στην αναπνοή ή να παρατηρήσετε τη σκέψη σας, μπορείτε να δημιουργήσετε μια εσωτερική ηρεμία που είναι ανεκτήμητη. Ο διαλογισμός δεν είναι να αφαιρέσουμε όλες τις σκέψεις, αλλά να παρατηρήσουμε τις σκέψεις χωρίς να τις κρατάμε, δημιουργώντας ένα εσωτερικό χώρο ηρεμίας και καθαρότητας. Με την πρακτική αυτή, ενσωματώνοντας αυτές τις πρακτικές στην καθημερινότητά σας, χτίζετε μια άμυνα απέναντι στην καθημερινή πίεση. Και το καλύτερο είναι ότι αυτές οι στιγμές ηρεμίας δεν χρειάζεται να είναι μεγάλες ή περίπλοκες. Η συνέπεια είναι που κάνει τη διαφορά. Αφιερώνοντας μόνο 10 ή 15 λεπτά την ημέρα στον διαλογισμό ή στην άσκηση, θα παρατηρήσετε τεράστια διαφορά στην ποιότητα του νου και του σώματός σας. Αυτό είναι μια μικρή καθημερινή επένδυση με τεράστια επιστροφή. Είστε έτοιμοι να βρείτε αυτή την ισορροπία? 5. Ορίστε όρια και καλλιεργήστε θετικές σχέσεις. Έχετε ποτέ νιώσει εξαντλημένοι προσπαθώντας να ευχαριστήσετε όλους και να ανταποκριθείτε σε κάθε απέτηση που προκύπτει στη ζωή σας? Συχνά είμαστε τόσο απορροφημένοι στο να εκπληρώσουμε τις επιθυμίες των άλλων, που ξεχνάμε να κοιτάξουμε τις δικές μας ανάγκες. Ο καθορισμός σαφών ορίων είναι μια απαραίτητη ικανότητα για να προστατεύσουμε την ψυχική και συναισθηματική μας υγεία. Δεν πρόκειται για εγωισμό ή αναλγησία, αλλά για αναγνώριση ότι χρειαζόμαστε χώρο για να φροντίσουμε τον εαυτό μας. Το να ξέρουμε πότε να λέμε όχι και να σεβόμαστε τα όρια μας είναι θεμελιώδες για να διατηρήσουμε την ενέργειά μας και την ισορροπία μας. Και ας το παραδεχτούμε, κανείς δεν μπορεί να προσφέρει το καλύτερο από τον εαυτό του στους άλλους αν δεν είναι καλά με τον εαυτό του πρώτα. Αλλά τα όρια δεν είναι μόνο για το τι λέμε όχι, είναι επίσης σημαντικά στις σχέσεις που επιλέγουμε να καλλιεργήσουμε. Το να περνάς χρόνο με ανθρώπους που μοιράζονται το όραμά σου για τη ζωή, που φέρνουν υποστήριξη και θετική ενέργεια, μπορεί να κάνει τη διαφορά. Οι θετικές σχέσεις, αντίθετα, οι τοξικές σχέσεις ή αυτές που εξαντλούν τις δυνάμεις μας, μπορούν να βλάψουν τη συναισθηματική μας ευημερία. Μερικές φορές χρειάζεται να κάνουμε δύσκολες επιλογές και να απομακρυνθούμε από άτομα που δεν είναι συμβατά με τις αξίες μας ή που απλώς δεν ενισχύουν την ανάπτυξή μας. 6. Εξασκήστε τη συγχώρεση. Η συγχώρεση είναι ένα από τα πιο ισχυρά εργαλεία που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να απελευθερώσουμε τον εαυτό μας από συναισθηματική και νοητική επιβάρυνση. Δεν μιλάμε για το να ξεχνάμε τι συνέβη ή να δικαιολογούμε τις πράξεις που μας πλήγωσαν, αλλά για το να απελευθερωθούμε από το βάρος της κακίας που κρατάμε μέσα μας. Σκεφτείτε ότι κάθε απογοήτευση ή οργή που κρατάτε μέσα σας είναι σαν μια πέτρα στην πλάτη σας. Όσο περισσότερο τη μεταφέρετε, τόσο πιο δύσκολο γίνεται να προχωρήσετε.
Η συγχώρεση είναι σαν να παίρνετε αυτές τις πέτρες μία-μία και να ελαφρύνετε το φορτίο σας. Και το καλύτερο, αυτό δεν βελτιώνει μόνο την ψυχική σας ηρεμία, αλλά ενισχύει και την συναισθηματική σας υγεία. Όταν συγχωρείτε, δεν λέτε ότι ο άλλος έχει δίκιο, αλλά ότι αρνείστε να συνεχίσετε να κουβαλάτε το βάρος της πικρίας και του θυμού. Η συγχώρεση δεν είναι πάντα εύκολη, ειδικά όταν η πληγή είναι βαθιά. Πολλές φορές νομίζουμε ότι συγχωρώντας δείχνουμε αδυναμία ή ότι αφήνουμε τον άλλον να ξεφύγει χωρίς συνέπειες. Αλλά στην πραγματικότητα, η συγχώρεση είναι πράξη δύναμης. Όταν συγχωρούμε, επιλέγουμε να πάρουμε τον έλεγχο της ζωής μας και των συναισθημάτων μας. Λέμε, δεν θα αφήσω αυτό το περιστατικό να ελέγχει τις συναισθηματικές μου αντιδράσεις. Και αν και η συγχώρεση είναι μια πρόκληση, όταν αφήνετε την πικρία, ανοίγετε χώρο για θεραπεία και ανάπτυξη. Αυτό δεν σημαίνει ότι τα πάντα θα ξεχαστούν ή ότι οι σχέσεις θα παραμείνουν οι ίδιες, αλλά είναι το πρώτο βήμα προς την αυτογνωσία και την εσωτερική γαλήνη. Πώς μπορείτε να το κάνετε στην πράξη? Το πρώτο βήμα είναι να αναγνωρίσετε πού κρατάτε θυμό ή απογοήτευση. Μπορεί να είναι με κάποιον στη ζωή σας ή ακόμα και με τον ίδιο σας τον εαυτό. Ίσως έχετε κάνει λάθη που σας βαραίνουν ή κάποιος σας έχει πληγώσει βαθιά. Αντί να τροφοδοτείτε τη δυσαρέσκεια, κάντε μια παύση και αναρωτηθείτε, τι κερδίζω με αυτό? Η συγχώρεση πολλές φορές είναι μια εσωτερική απόφαση που φέρνει απελευθέρωση. Δεν αφορά τους άλλους, αφορά εσάς και το να προχωρήσετε με ηρεμία. Με την εξάσκηση της συγχώρεσης, αρχίζετε να συνειδητοποιείτε πως το μυαλό και η καρδιά, οι ανησυχίες για το παρελθόν, χάνουν την δύναμή τους και ο παρόν γεμίζει με περισσότερη καθαρότητα. Και θυμηθείτε, η συγχώρεση δεν είναι μια χάρη προς τους άλλους, αλλά προς εσάς. Όσο περισσότερο συγχωρείτε, τόσο πιο γρήγορα μειώνετε το συναισθηματικό βάρος και πλησιάζετε στην ειρηνική ύπαρξη που επιθυμείτε. Τι θα λέγατε να αρχίσετε να αποδεσμεύετε αυτές τις πέτρες και να δείτε πόσο καλύτερη μπορεί να γίνει η ζωή σας? 7. Εξασκήστε την ευγνωμοσύνη καθημερινά. Η ευγνωμοσύνη είναι μια μεταμορφωτική δύναμη που μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που βλέπετε τον κόσμο. Έχετε ποτέ παρατηρήσει εκείνες τις μέρες που φαίνεται ότι τίποτα δεν πάει καλά? Πολλές φορές το μόνο που χρειάζεται είναι να αλλάξουμε την προοπτική μας. Η καθημερινή εξάσκηση στην ευγνωμοσύνη μας διδάσκει να εστιάζουμε σε όσα είναι θετικά, αντί να μένουμε προσκολλημένοι στο τι μας λείπει. Αντί να παραπονιόμαστε για το τι δεν πήγε καλά, η απλή πράξη του να αναγνωρίζουμε τις μικρές και μεγάλες ευλογίες της καθημερινότητας μπορεί να μας φέρει μια γαλήνη που δεν περιμέναμε. Και το καλύτερο, η ευγνωμοσύνη είναι μεταδοτική. Όσο περισσότερο την εξασκούμε, τόσο περισσότερο επιθυμούμε να την συνεχίσουμε. Και με κάθε μικρό ευγνώμων ευχαριστώ, η προοπτική μας για τη ζωή αρχίζει να αλλάζει με τρόπους που είναι πραγματικά εκπληκτικοί. Μπορείτε να ξεκινήσετε με κάτι απλό, όπως να γράφετε 3 πράγματα για τα οποία είστε ευγνώμονες κάθε μέρα. Μπορεί να είναι κάτι μικρό, όπως το ζεστό καφέ το πρωί, ή κάτι πιο σημαντικό, όπως η στήριξη ενός φίλου ή η υγεία σας. Όταν γράφετε αυτές τις ευλογίες, εκπαιδεύετε το μυαλό σας να εστιάζει σε αυτό που είναι θετικό, δημιουργώντας μια νοοτροπία. Και αυτή η απλή συνήθεια μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που αντιμετωπίζετε τις δυσκολίες. Αντί να βλέπετε τα εμπόδια ως αξεπέραστα, αρχίζετε να συνειδητοποιείτε ότι είναι μέρος μιας μεγαλύτερης διαδικασίας και ότι πάντα υπάρχει κάτι να μάθετε από αυτά. Η ευγνωμοσύνη είναι το κλειδί για να ανοίξετε την πόρτα της εσωτερικής ειρήνης και της ικανοποίησης. Αλλά η ευγνωμοσύνη δεν αφορά μόνο τις καλές στιγμές. Μπορεί να είναι ένα εξαιρετικά ισχυρό εργαλείο και στις δύσκολες καταστάσεις. Μπορεί να ακούγεται παράξενο, αλλά ακόμα και στις πιο δύσκολες στιγμές, αν σταματήσετε και ψάξετε για κάτι να εκτιμήσετε,
θα ανακαλύψετε ότι πάντα υπάρχει κάτι θετικό. Ίσως έχετε μάθει κάτι καινούριο. Ίσως έχετε βρει μέσα σας μια δύναμη που δεν γνωρίζατε ότι είχατε. Η ευγνωμοσύνη μπορεί να μετατρέψει ακόμη και τη λύπη σε ευκαιρία ανάπτυξης. Κάνοντας αυτό καθημερινά, η νοοτροπία σας ενδυναμώνεται. Γίνεστε πιο ανθεκτικοί και ικανοί να αντιμετωπίσετε τη ζωή με περισσότερη ηρεμία. Φτάσαμε στο τέλος αυτής της διαδρομής, αλλά στην πραγματικότητα είναι μόνο η αρχή. Κάθε ένα από τα θέματα που μάθατε εδώ σας προσφέρει ένα κλειδί για μια πιο ισχυρή, πιο συνειδητή και πιο πλήρη ζωή. Και το καλύτερο από όλα αυτά είναι στο χέρι σας. Μπορεί να φαίνεται ότι τόσο βαθιές αλλαγές απαιτούν χρόνια προσπάθειας, αλλά η αλήθεια είναι ότι μπορείτε να ξεκινήσετε τώρα με μικρά βήματα. Κάθε δράση που αναλαμβάνετε για να απλοποιήσετε τη ζωή σας, να εξασκήσετε τη συγχώρεση, να ορίσετε όρια ή να καλλιεργήσετε την ευγνωμοσύνη, είναι μια νίκη από μόνη της. Και με τον χρόνο, μην αφήσετε το φόβο ή τις αμφιβολίες να σας εμποδίσουν να εφαρμόσετε αυτές τις γνώσεις. Θυμηθείτε, έχετε ήδη όλα όσα χρειάζεστε για να πετύχετε ό,τι επιθυμείτε. Η καθημερινή πρακτική, η συνέπεια και η υπομονή είναι οι καλύτεροι σας σύμμαχοι. Καθώς αρχίζετε να αλλάζετε τις συνήθειές σας, θα παρατηρήσετε ότι όχι μόνο η προοπτική σας για τη ζωή αλλάζει, αλλά και η ενέργειά σας. Οι ευκαιρίες αρχίζουν να εμφανίζονται εκεί που πριν υπήρχαν εμπόδια. Η εστίαση, η εσωτερική ηρεμία και η αυτοπεποίθηση που αναζητάτε είναι στα χέρια σας και έχετε τη δύναμη να τις αποκτήσετε. Εάν σας άρεσε αυτό το περιεχόμενο και θέλετε να μάθετε περισσότερα για το πώς να μεταμορφώσετε τη ζωή σας, κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι για να μην χάσετε. Η μεταμόρφωση ξεκινά τώρα και είναι στα χέρια σας. Έτοιμοι να κάνετε το επόμενο βήμα?